Άκουσε αυτά τα λόγια σαν να ανοίγεις ένα παράθυρο την αυγή. Δεν κάνουν θόρυβο, δεν πιέζουν, δεν απαιτούν. Απλώς είναι εδώ, διαθέσιμα για σένα, σαν ένα απαλό φως που μπαίνει στον εσωτερικό χώρο από όπου ξεκινά κάθε μέρα. Πριν ο κόσμος σε ονομάσει βιαστικά, πριν ο νους αρχίσει να απαριθμεί υποχρεώσεις, ακόμη και πριν θυμηθείς ποιος νομίζεις ότι είσαι, σταμάτα για μια στιγμή. Ανάπνευσε και επίτρεψε σε αυτή τη στιγμή να γίνει μια συνειδητή αρχή. Σήμερα επιλέγεις να ακούσεις και ακούγοντας, επιλέγεις να ανοίγεσαι. Κάθε πρωινό είναι ένα κατόφλι. Δεν είναι μια αυτόματη επανάληψη της χθεσινής ημέρας, ακόμη και αν κάποιες φορές έτσι μοιάζει. Είναι μια νέα ευκαιρία να σπείρεις μια διαφορετική πρόθεση. Η ζωή δεν κουράζεται να σου προσφέρει νέα ξεκινήματα. Εσύ αποφασίζεις αν τα αναγνωρίζεις. Όταν ξυπνάς, κάτι μέσα σου ξυπνά επίσης με μια σιωπηλή ερώτηση. Πώς θα κοιτάξω τον κόσμο σήμερα? Το να ακούς αυτά τα λόγια δεν είναι παθητική πράξη. Είναι μια εσωτερική επιλογή. Είναι να λες στο νου, τώρα σταματώ. Είναι να λες στο σώμα, είμαι παρόν. Είναι να λες στη ζωή, είμαι πρόθυμος να δεχτώ. Αποδέχομαι τα θαύματα στον κόσμο μου. Όχι ως μακρινή φαντασία, αλλά ως μια οικία δυνατότητα. Τα θαύματα δεν έρχονται πάντα με εντυπωσιακή μορφή. Συχνά εμφανίζονται στο απλό, στο καθημερινό, σε ομικρόν με τόνο, τι περνά απαρατήρητο όταν η προσοχή είναι διάσπαρτη. Ένα θαύμα μπορεί να είναι μια αλλαγή οπτικής. Μια απροσδόκητη ανακούφιση. Μια απάντηση που έρχεται την κατάλληλη στιγμή. Μια ειρήνη χωρίς προφανή αιτία. Ένα εσωτερικό, ναι, εκεί όπου πριν υπήρχε μόνο αντίσταση. Το να αποδέχεσαι τα θαύματα σημαίνει, πάνω απ' όλα, να αφήνεις την ιδέα ότι όλα πρέπει να είναι δύσκολα. Ίσως για πολύ καιρό έμαθες να ζεις σε εγρήγορση. Να πιστεύεις ότι η ζωή κερδίζεται με συνεχή προσπάθεια, αγώνα και θυσία. Και παρότι η δέσμευση έχει αξία, η περιττή σκληρότητα δεν έχει. Σήμερα μπορείς να αρχίσεις να μαλακώνεις αυτή την πεποίθηση. Δεν χρειάζεται να το κάνεις μόνο μιας. Αρκεί να επιτρέψεις ένα μικρό άνοιγμα από όπου μπορεί να μπει κάτι νέο. Αποδέχομαι τα θαύματα στον κόσμο μου γιατί αποδέχομαι ότι η ζωή μπορεί να είναι καλοπροαίρετη απέναντί μου. Άκου πως αντιχούν αυτά τα λόγια μέσα σου. Μην προσπαθείς να πείσεις τον εαυτό σου. Μην πιέζεις κανένα συναίσθημα. Άφησε το νόημα να καθίσει σαν σπόρος σε γόνιμο έδαφος. Ο σπόρος δεν ρωτά πότε θα φυτρώσει. Εμπιστεύεται τη διαδικασία. Κάθε σκέψη που κρατάς είναι μια πρόσκληση. Κάθε λέξη που λες στον εαυτό σου είναι μια κατεύθυνση. Γαμαγιώτα, αυτό, στην αρχή αυτής της ημέρας, επιλέγεις συνειδητά τη γλώσσα με την οποία συνοδεύεις τον εαυτό σου. Σήμερα επιλέγεις μια γλώσσα που ανοίγει, που μαλακώνει, που επιτρέπει. Ανοίγομαι στο καλό που ήδη έρχεται. Επιτρέπω στον εαυτό μου να λαμβάνει χωρίς ενοχή. Δίνω στον εαυτό μου την άδεια να ζει με περισσότερη ελαφρότητα. Ίσως παρατηρήσεις ένα μέρος σου που αμφιβάλλει. Αυτό το μέρος έχει εκπαιδευτεί να σε προστατεύει. Ευχαρίστησέ το για την πρόθεσή του και προχώρα. Δεν χρειάζεται να εξαλείψεις την αμφιβολία για να προχωρήσεις. Η ανοιχτότητα μπορεί να συνυπάρχει με τον φόβο, αλλά δεν του παραδίδεται. Το να αποδέχεσαι τα θαύματα δεν σημαίνει να αρνείσαι τις προκλήσεις. Σημαίνει να αλλάζεις τον τρόπο που τις διασχίζεις. Σημαίνει να θυμάσαι ότι δεν είσαι μόνος, ότι δεν είσαι αποκομμένος, ότι υπάρχει μια μεγαλύτερη νοημοσύνη που δρά, ακόμη και όταν δεν την κατανοείς πλήρως. Η ζωή ανταποκρίνεται στην κατάσταση από την οποία την παρατηρείς. Αν σήμερα κοιτάς με καλοπροαίρετη προσδοκία, κάτι στον κόσμο αρχίζει να αναδιοργανώνεται. Όχι επειδή όλα αλλάζουν αμέσως, αλλά επειδή η αντίληψή σου γίνεται πιο λεπτή. Αρχίζεις να βλέπεις ευκαιρίες εκεί όπου πριν έβλεπες μόνο εμπόδια. Αναγνωρίζεις στήριξη εκεί όπου πριν ένιωθες μόνο βάρος. Ακούς μηνύματα εκεί όπου πριν υπήρχε μόνο θόρυβος. Κάθε πρωί μπορείς να επιλέγεις αυτή την εσωτερική ρύθμιση. Δεν απαιτεί επιπλέον χρόνο. Απαιτεί παρουσία. Αποδέχομαι τα θαύματα στον κόσμο μου όταν επιλέγω να εμπιστευτώ λίγο περισσότερο από χθες. Εμπιστεύομαι το σώμα μου και τη σιωπηλή του σοφία. Εμπιστεύομαι τον νου μου όταν τον αντιμετωπίζω με σεβασμό. Εμπιστεύομαι τη ζωή όταν σταματώ να την πιέζω. Παρατήρησε πως αυτή η εμπιστοσύνη γίνεται αισθητή στο στήθος σου. Ίσως είναι ανεπαίσθητη. Ίσως απλώς μια μικρή ανακούφιση. Είναι αρκετό. Οι μεγάλες αλλαγές ξεκινούν έτσι, με μια ήσυχη αίσθηση που λέει «Αυτό είναι δυνατό».
Δεν χρειάζεται να ξέρεις πως θα έρθει το καλό. Δεν είναι δική σου δουλειά. Η δική σου δουλειά είναι να είσαι διαθέσιμος. Να κρατάς την καρδιά σου ανοιχτή, ακόμη και όταν οι παλιές εμπειρίες σε καλούν να την κλείσεις. Ιδιαίτερα τότε. Σήμερα επιτρέπεις στον εαυτό σου να ξεκινήσει τη μέρα χωρίς να προβλέπει προβλήματα. Σήμερα επιτρέπεις στον εαυτό σου να περπατήσει χωρίς να κουβαλά παλιές ιστορίες. Σήμερα επιτρέπεις στον εαυτό σου να περιμένει κάτι καλοπροαίρετο. Αυτό δεν είναι αφέλεια. Είναι συναισθηματική ωριμότητα. Είναι η κατανόηση ότι η επαναλαμβανόμενη αρνητικότητα δεν σε κάνει ρεαλιστή, αλλά βαρύ. Και ότι η συνειδητή ελπίδα δεν σε κάνει αδύναμο, αλλά ευέλικτο. Αποδέχομαι τα θαύματα στον κόσμο μου γιατί επιλέγω έναν εσωτερικό διάλογο που με στηρίζει. Μίλα στον εαυτό σου με απαλότητα καθώς προχωράς μέσα στη μέρα. Αν κάτι δεν πάει όπως το περίμενες, ανάπνευσε και θυμήσου αυτή την πρόθεση. Μην τη χρησιμοποιείς για να απαιτείς τελειότητα. Χρησιμοποίησε τη ως άγκυρα. Επέστρεφε σε αυτήν κάθε φορά που χάνεσαι στη βιασύνη, στη σύγκριση ή στην κρίση. Τα θαύματα συμβαίνουν και όταν αλλάζεις τον τρόπο που αντιδράς. Όταν επιλέγεις την παύση αντί για την παρόρμηση. Όταν επιλέγεις την κατανόηση αντί για την αυτοτιμωρία. Όταν επιλέγεις τη μάθηση αντί για το κλείσιμο. Τίποτα από αυτά δεν είναι μικρό. Η ζωή ακούει. Όχι μόνο τα λόγια σου, αλλά και τον τόνο με τον οποίο μιλάς στον εαυτό σου. Ο εσωτερικός κόσμος είναι ο πρώτος χώρος όπου τα θαύματα γίνονται δυνατά. Όμικρον με τόνο, τι συμβαίνει έξω είναι συχνά μια καθυστερημένη αντανάκλαση αυτού που έχει ήδη συμβεί μέσα. Γαμαγιώτα, αυτό το πρωί, ακούγοντας αυτά τα λόγια, κάνεις κάτι σημαντικό. Εκπαιδεύεις έναν νέο τρόπο ύπαρξης. Υπενθυμίζεις στο εσωτερικό σου σύστημα ότι μπορεί να χαλαρώσει λίγο. Ότι δεν εξαρτώνται όλα από την ένταση. Ότι η υποστήριξη είναι διαθέσιμη. Αποδέχομαι τα θαύματα στον κόσμο μου ακόμη και όταν δεν τα καταλαβαίνω. Ακόμη και όταν έρχονται με απροσδόκητους τρόπους. Ακόμη και όταν εμφανίζονται πρώτα ως εσωτερικές αλλαγές. Μείνε για λίγα δευτερόλεπτα στη σιωπή μετά από αυτές τις φράσεις. Όχι για να τις αναλύσεις, αλλά για να τις νιώσεις. Άφησέ τες να ενσωματωθούν. Σαν μια απαλή μουσική που συνεχίζει να παίζει, ακόμη και όταν δεν την προσέχεις πια συνειδητά. Αυτή η ημέρα δεν χρειάζεται να είναι τέλεια για να είναι πολύτιμη. Δεν χρειάζεται να είναι εξαιρετική για να έχει νόημα. Αρκεί να τη ζήσεις με λίγη περισσότερη παρουσία, λίγη περισσότερη καλοσύνη, λίγη περισσότερη ανοιχτότητα. Και κάθε πρωί που επιλέγεις να ξεκινήσεις έτσι, χτίζεις κάτι νέο. Όχι δραματικά, αλλά σταθερά. Όχι από απέτηση, αλλά από πρόθεση. Θυμήσου, το να αποδέχεσαι τα θαύματα δεν είναι παθητική αναμονή. Είναι να προχωράς με μια διαφορετική εσωτερική στάση. Είναι να συμμετέχεις στη ζωή από την εμπιστοσύνη, όχι από τον έλεγχο. Σήμερα προχωράς με αυτή τη σκέψη, και το καλό με αναζητά. Άφησε αυτή τη φράση να σε συνοδεύει μέσα στη μέρα. Όχι ως άκαμπτη επιβεβαίωση, αλλά ως μια απαλή υπενθύμηση. Κάθε φορά που την επαναλαμβάνεις, ενισχύεις ένα εσωτερικό μονοπάτι που με την εξάσκηση γίνεται όλο και πιο καθαρό. Αν αυτό το μήνυμα αντίχησε μέσα σου και θέλεις να συνεχίσεις να ακούς περιεχόμενο που στηρίζει τη συνειδητή αφύπνιση και ενδυναμώνει τον εσωτερικό διάλογο, κάνε like στο βίντεο και εγγράψου στο κανάλι για να συνεχίσουμε αυτό το μονοπάτι μαζί.